Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλησπέρα σε όλους. Next TV από την Ξάνθη, από τη βροχερή και πάλι Ξάνθη. Είμαστε και πάλι κοντά σας εδώ να σχολιάσουμε, να πούμε αυτά που θα γίνουν το Σαββατοκύριακο, να δούμε τα παιχνίδια, να σχολιάσουμε το παιχνίδι κυπέλου, τον αποκλεισμό μας δηλαδή, να σχολιάσουμε. Ένα παιχνίδι που μας έφερε εκτός θεσμού κυπέλου. Επίσης θα πούμε για τους Ξάνθη fans, για τη συνέλευση, για το μέλλον, και το παρόν βέβαια που είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα πούμε και για το μέλλον λοιπόν, στη συνέχεια και σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Επίσης θα εστιάσουμε σήμερα στο αυριανό παιχνίδι. Το αυριανό παιχνίδι που είναι, πιστεύω ότι δεν είναι δύσκολος αντίπαλος, μπορούμε να καταφέρουμε πράγματα, να κάνουμε πράγματα μέσα στον Πανετολικό, στο Αγρίνιο. Βέβαια είχαμε και στα σκαριά μια εκδρομή ως Ξάνθη fans που τελικά δεν θα πραγματοποιηθεί λόγω καιρικών συνθήκων. Άκουσα βέβαια ότι και το τοπικό πρωτάθλημα, το ερασιτεχνικό στην Ξάνθη, οδεύει προς αναβολή. Δεν θα γίνει δηλαδή το πρωτάθλημα. Πολύ νερό, πολύ βροχή στην Ξάνθη λοιπόν. Έτσι, για να δώσουμε και τα μετεωρολογικά έτσι, σε όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, σε όλους τους φίλους και φίλες που βλέπουν άσπρο-κόκκινο εδώ από το Next TV. Πίσω από τις κάμερες ο Θοδωρής Αθανασιάδης, όπως πάντα, εδώ μαζί του μετερίζει αυτή τη εκπομπή, το άσπρο-κόκκινο, εδώ και 10 χρόνια, που συνεχίζουμε κάθε Δευτέρα και Παρασκευή, όπως είπα, στις 10.30. Το τρόπος επικοινωνίας μέσων μηνυμάτων, στο προσωπικό μου τηλέφωνο, στο Facebook, Δημήτρης Αντωνιάδης, μεγάλα κεφαλαία, και στο 2541 1060 15, όπως βλέπετε στις οθόνες σας, που ήδη άρχισαν να έρχονται τα μηνύματά σας. Να καλησπέρισω όλους και όλες εσάς λοιπόν, εδώ και στο ξεκίνημα αυτής της εκπομπής, να πω ότι και μεγάλη έμφαση θα δώσουμε σήμερα θα σχολιάσουμε δηλαδή το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Ένα παιχνίδι που πραγματικά μου έκανε εντύπωση το πως παρέταξε ο Ράσταβατς στην ομάδα. Δεν μου άρεσε καθόλου. Εν πάση περιπτώσει θα πούμε πράγματα, θα πούμε πολλά και διάφορα. Να χαιρετήσω τον Θοδωρή στην Αλεξανδρούπολη, το Βασίλη στην Κομοτηνή, γεια σου Βασίλη, τον Μανώλη στην Αλεξανδρούπολη, που με την Ακαδημία εκεί, το Ice Soccer Academy στην Αλεξανδρούπολη, που ιδρύθηκε το 2018, μια ακαδημία λοιπόν εκεί στην Αλεξανδρούπολη. Ένας φίλος, του στέλνω τα θερμά μου, τους χαιρετισμούς μου, και τον προπονητή. Μια ακαδημία που απαρτίζεται από 116 παιδάκια. Να τους χαιρετήσουμε λοιπόν εκεί στην Αλεξανδρούπολη και οπωσδήποτε το εφαγωνίζεστε, το να σμπρώχνεις τα παιδιά στον αθλητισμό είναι το κάτι άλλο. Εύχομαι τα καλύτερα, όπως και τον Κουλακτίδη, το Θανάση που είναι εκεί ο προπονητής της ομάδος. Να χαιρετήσω όλους και όλες εσάς, τα παιδιά στις Σέρρες, σε όλους τους φίλους και φίλες που βλέπουν την εκπομπή στις Σέρρες. Παιχνίδι έχουμε, ο Πανσεραϊκός παίζει εδώ στην Ξάνθη, δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Θα έρθουν τα παιδιά από εκεί να μας πάρουν ένα τηλέφωνο, να μας πούνε τι γίνεται. Και οπωσδήποτε σε αυτό το παιχνίδι με τον Πανετολικό, μιας και δεν πήγαμε, ήταν μια εκδρομή που ήθελα πάρα πολύ να κάνουμε, να πάμε. Βέβαια δεν συνένεσαν κάποιοι και είπα και εξήγησα το λόγο. Και λόγω καιρικών συνθηκών λοιπόν δεν το τραβήξαμε να πάμε κάτω. Καλώς. Τον Παντελή τον Οικονόμο να χαιρετήσω. Γεια σου Παντελή, την κυρία Ευθυμία εκεί στην Περικλέως, σε όλους τους φίλους και φίλες εδώ μέσα στην πόλη που βλέπουν άσπρο κόκκινο, που βλέπετε μια εκπομπή που εδώ και 10 χρόνια, όπως είπα και πριν λίγο, προσπαθούμε να ξετυλίξουμε αυτό το κουβάρι της ομάδος που δεν ξετυλίγεται με τίποτα. Βλέπουμε την ομάδα κατά κάποιο τρόπο τη μια φορά να παίζει ένα ποδόσφαιρο που φαίνεται σαν Μπαρτσελώνα πραγματικά, π.χ. Ατρόμητος, Ξάνθη Ατρόμητος, να παίζει την μπάλα και την απόδοση που δεν έπιασε ποτέ στη φετινή σεζόν, ομολογώ, αλλά να πηγαίνει σε ένα παιχνίδι αυτό με τον Ολυμπιακό, που ίσως ξέρει ότι από αυτό το γήπεδο δεν βγαίνεις
νικητής για πολλούς παραμέτρους που υπάρχουν στο Καραϊσκάκι. Εδώ ήρθε ο Καραπαπάς και πουλούσε τσαμπουκά εδώ, σε αυτό το παιχνίδι εδώ, στο 0-0, με μπράβους και τέτοια, και φανταστείτε το πώς θα πας μέσα στο Καραϊσκάκι και αν έχεις το στένος να το καταφέρεις. Να κερδίσεις λοιπόν αυτό το παιχνίδι που δεν κερδίζεται με τίποτα. Ωραία. Καλησπέρα και στον Γιώργο εδώ, να πω χαιρετίσματα και στον Γρηγόρη σήμερα, έτσι, στον Γρηγόρη τον Καλαμίδα, το φίλο της εκπομπής. Γεια σου Γρηγόρη, δώρα να τον χαίρεσαι και όλοι οι φίλοι του να τον χαίρονται εκεί, τον Γρηγόρη. Άλλο Γρηγόρη βέβαια δεν έχω κατά νου. Χρόνια λοιπόν στον Γρηγόρη, στη Γρηγορία, σε όλους όσους γιορτάζουν σήμερα. Ο Χριστάρας δεν ξέρω εδώ τι γενέθλια είχε. Γεια σου Μπούλη, χαιρετίσματα και καλά γενέθλια εδώ με τα βατόμουρα. Δεν μπόρεσα να καταλάβω εδώ το σκηνικό σου. Αν και ευχαριστήσω όλους τους φίλους σου εδώ από καρδιάς και εύχεσαι υγεία, αγάπη και ευτυχία. Μπράβο Χρήστο. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο παιχνίδι λοιπόν με τον Ολυμπιακό, ένα παιχνίδι που κατά κύριο λόγο προσπαθείς και πίσω από τον Κασάδο, από τον Κάστρο, μου πετάς Μελιόπουλο, δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή δεν ξέρω τώρα να πω χαρτάκι, να πω σκονάκι, να πω αναγκαστικό, να πω οτιδήποτε να πω. Δεν δικαιολογώ την παρουσία του Μελιόπουλου. Εγώ δεν θα τον έβαζα αν ήμουν προπονητής ούτε για 5 λεπτά. Ούτε για 5 λεπτά. Και καταστρέφουμε όλο το παιχνίδι για να παίξει σικέ μπικέ ο Μελιόπουλος. Όχι ρε παιδιά. Όχι. Με Μιράντα και Μεριά, αυτά τα δύο στόπερ να μην μπορείς να τα σπάσεις σαν Ξάνθη, δηλαδή που ο Ολυμπιακός είναι χωνή πίσω, τον έκανα Μπαρτσελώνα. Στο συγκεκριμένο το παιχνίδι ο Τωροσίδης προκλητικός, πάει και χτυπάει αγωνιά τον Κάστρο εκεί μπροστά, αν είναι δυνατόν. Δεν το περίμενα αυτό από τον Τωροσίδη. Δεν ξέρω αυτό το ψυχολόγητο πώς έγινε. Αρχηγός εθνικής ομάδος να κάνει τέτοιο φάουλ. Δεν ξέρω. Εντάξει. Άνθρωπος είναι, συμβαίνουν και αυτά. Αλλά από τον Τωροσίδη ειλικρινά δεν το περίμενα. Από τον Βασίλη. Να χτυπήσει. Και δεν ξέρω τι προηγήθηκε, έτσι. Δεν το συζητάμε, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν παίζουμε καράτε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Με κίνδυνο την σωματική ακεραιότητα των αντιπάλων. Και δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, το σταματάω εδώ. Ο Δε Ποντένσε έκανε το παιχνίδι της ζωής του χθες. Εδώ σκόραρε ο Χασάν, που είχε να σκοράρει από τότε που γεννήθηκε. Ναι, και λέει και όλα στις δηλώσεις του μετά ακούω, ξέρω εγώ, θα δουλέψω από τους τραυματισμούς, από τα τέτοια. Ποιους τραυματισμούς ρε Παλτό? Ποιους τραυματισμούς? Που έμπασε ο Μποντένσε 2 φορές από τον μπάξ από εκεί, γιατί τον είχε απέναντι, και κάποιες τρύπες εκεί που δημιουργήθηκαν, Γκιγέρμε και Νάτχο, δεν μπόρεσαν να πιάσουν την απόδοση που έπρεπε. Δηλαδή, αν τώρα πω από την άλλη πλευρά και δω τα στατιστικά, θα μου πείτε τι λες ρε Μιτσάρα. Αλλά η ομάδα λες και κατέβηκε να χάσει. Εγώ αυτή την εντεκάδα θα την έβαζα, και όχι αυτή την εντεκάδα, μιλάω για κάτι συγκεκριμένο και δύσκολα να πω, γιατί το άθλημα είναι ομαδικό. Αλλά εγώ Μελιόπουλο πίσω από τον Κάστορο δεν βάζω να αποδεκατήσω μπροστά. Δηλαδή όλο το επιθετικό σχήμα το χαλάς, με βάζεις Μελιόπουλο μπροστά. Βάλ' τον στο κηλικείο να πουλάει κανένα σάντουιτς. Όχι εκεί που τον έβαλες ρε Ρασταβάτζη, είναι δυνατόν? Άντε εκεί στο κέντρο τον έχεις μπροστά με Κοβάσιβιτς ή με Καμαρά ή με ξέρω εγώ εκεί να βοηθάει. Άντε λες εκεί πνίγεται η δουλειά. Με έχεις Χαντά έξω ας πούμε και με έχεις το Μελιόπουλο μέσα. Δηλαδή αψυχολόγητα πράγματα τρελά. Και εντάξει, 4-2-3-1 και για τις δύο ομάδες, που αυτό γινόταν 4-4-2 με τον Ολυμπιακό, να βλέπει τη δική μας αδυναμία και να μην μπορούμε να αντιδράσουμε, να κρατήσουμε μπάλες
καν πάνω εκεί που πρέπει να χτυπήσουμε, και το σημείο που μπορείς να χτυπήσεις τον Ολυμπιακό, το συγκεκριμένο σημείο, είναι εκεί πέρα κάπου στην άμυνα. Με χωνή άμυνα ο Ολυμπιακός. Δεν μπορώ να καταλάβω το πώς, άντε λες να το παλέψεις, να χάσεις 1-0, να πεις ότι δεν μπορώ να κερδίσω μέσα στο Καραϊσκάκι. Μην κάνεις τέτοια εμφάνιση. Πραγματικά, δηλαδή, ό,τι έκανες με τον Ατρόμητο, το έσπρωξες και χύθηκε η γάλα με ο κουβάς με το γάλα που λένε. Έχεις στην καρδάρα πάλι, για ακόμη μία φορά. Πράγματα τρελά, και τελείωσε το παιχνίδι και δεν το πίστευα. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, λέω, να παίξει έτσι η ομάδα. Εν πάση περιπτώσει, κοιτάμε την επόμενη μέρα, που είναι αυτό με τον Πανετολικό. Όπως είπα πριν, δεν θα σταθούμε πάρα πολύ σε αυτό. Όπως είπε και ο Πανόπουλος στον τελικό, τον ήπιαμε τώρα, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δυστυχώς τον ήπιαμε. Στις 5 και 7 του Φλεβάρι, όπως και στις 26-28, θα γίνουν οι επαναληπτικοί. Τα πρώτα παιχνίδια 5 με 7 και 26 με 28 θα γίνουν τα δεύτερα παιχνίδια. Για τα ζευγάρια λοιπόν που έμειναν σε αυτή τη φάση του κυπέλου, το Εργοτέλης Αστέρας, το Λαμία Ολυμπιακός, το Ατρόμητος ΑΕΚ και το Πανιώνιος ΠΑΟΚ. Δεν έβγαλε, από ό,τι βλέπω και από ό,τι έτσι κοίταζα προηγουμένως, τα ζευγάρια. Εργοτέλης Αστέρας, η Λαμία με τον Ολυμπιακό, ο Ατρόμητος με την ΑΕΚ. Παιχνίδια δηλαδή, καλά παιχνίδια που θα δούμε, και δεν ξέρουμε βέβαια τι θα βγει από εδώ, γιατί είδαμε πολλά και διάφορα σε ό,τι αφορά τα τωρινά παιχνίδια. Είδατε τον blackout που έπαθε ο Παναθηναϊκός χθες. Και σοβαρά δεν μπορώ να πιστέψω κάποιους, και δεν μπορώ να... Έχασε η Λαμία, έχασε ο Παναθηναϊκός από τη Λαμία. Δεν έχασε, ρε παιδιά, ο Παναθηναϊκός από τη Λαμία. Κέρδισε η Λαμία τον Παναθηναϊκό. Πότε θα το καταλάβετε ότι δεν υπάρχει μεγάλη και μικρή ομάδα? Επειδή είναι Παναθηναϊκός δηλαδή, και επειδή φοράει τα πράσινα, με το κολοσύστημα αυτό που μάθαμε τόσα χρόνια, να κάνουμε με τις φανέλες μεγάλες ομάδες, αυτές τις μεγάλες ομάδες. Έτσι είναι οι μεγάλες ομάδες? Πλάκα κάνουμε? Και τι θα πει? Η χαρά του ποδοσφαίρου είναι αυτή, να κερδίζει η Λαμία τον Παναθηναϊκό. Έξι ομάδες από τη Γάμα Εθνική που έπεσαν στην κληρωτίδα, καμία δεν προκρίθηκε βέβαια, και από τον προηγούμενο γύρο. Μέσα σε αυτές ήταν και το Άβατο. Και κυλάει, ας πούμε, το κύπελο σε μια φάση τώρα που εδώ αρχίζω και ζηλεύω. Ατρόμητος έπαιξε με τη Σμύρνη 2-1, η ΑΕΚ 5-0 τον Κισαμικό, ο Ολυμπιακός εμάς 3-1, μας έκανε μικρή ομαδούλα πάλι, ο Αστέρας με τη Λάρισα 5-3, με καλά παιχνίδια, με καλό ποδόσφαιρο, είδαμε όλα τα παιχνίδια. Όφι Εργοτέλης, πάει και ο Όφι, και το Παναθηναϊκός Λαμία, που πάει και ο Παναθηναϊκός. Αυτή είναι η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Και μάθαμε πάντα να κρίνουμε και γιατί βέβαια είναι και εγώ θα πω ότι είναι ο στόχος ένας από πολιτικής πλευράς, ότι είναι μόνο το ψηφοδερικό, αυτό που χτυπάνε κάθε, και όπως άκουσα τον Υπουργό Αθλητισμού, σας είπα και στην προηγούμενη εκπομπή, να εξιστομίζει τα εξής, ότι θέλει να σώσει τον Ηρακλή. Έλεος, πρέπει να ντρέπονται για αυτά. Αυτή η κυβέρνηση πρέπει να ντρέπεται για πολλά πράγματα. Γιατί σήμερα στις 2.30 ώρα είχαμε ένα εκτελεστικό απόσπασμα για τη χώρα μας. Έτσι, καταδικάστηκε η Ελλάδα μας κάτω από το ζυγό του τίποτα, του μηδέν, των Σκοπιανών. Έτσι. Και εκεί που έγινε η συμφωνία των Πρεσπών, εκεί που άφησε την τελευταία του πνοή ο Παύλος Μελάς, εκεί δόθηκε έτσι απλόχερα σήμερα αυτή η συμφωνία. Χθες όλη τη μέρα, φίλοι και φίλες, άκουγα
το κανάλι της Βουλής. Έβλεπα το κανάλι της Βουλής. Όταν είχα ελεύθερο χρόνο δηλαδή, έβλεπα μόνο το κανάλι της Βουλής. Να δω τι θα ακούσω. Και πιάνω σε κάποια φάση το ζουράρι. Αναθεμάκια κατάλαβα τι είπε. Εγώ ο Μίτσος από την εξοχή. Αν κατάλαβα τι είπε. Που είχε και διερμηνέα, όχι διερμηνέα, αυτόν που λέει για τους κοφάλαλους δίπλα, αφού σταμάτησε η γυναίκα, ήταν μια γυναίκα που κάνει αυτά τα πράγματα εκεί, και σταμάτησε η γυναίκα, κόλλησε, δεν ήξερε πώς να εξηγήσει. Να το μεταφέρει δηλαδή. Τον κοιτάω, τον ξανακοιτάω, λέω μας δουλεύει ρε ο Μπαγλαμάς, ο Καραγκιόζης, ο τρισάθλιος αυτός. Δηλαδή τι ζούμε, δεν μπορώ να καταλάβω τι ζούμε σε αυτόν τον τόπο, σε αυτή τη χώρα. Εμείς όμως στον καναπέ. Εμείς αράξαμε φαρδιά πλατιά στον καναπέ μας και πέρα βρέχει. Πέρα βρέχει. Ούτε καν να βγούμε στο δρόμο, Ούτε καν, όχι μας ψεκάζουν, μας απαυτώνουν. Πραγματικά, δηλαδή αυτό δεν έχει γίνει ποτέ. Να χτυπηθεί τόσο το φιλότιμο του Έλληνα και να είμαστε στον καναπέ. Δεν υπάρχει ρε παιδιά, δηλαδή ο Θεός να βάλει το χέρι του πραγματικά. Ο Θεός να βάλει το χέρι του να μας σώσει. Γιατί πάλι έτσι θα γίνει στο τέλος. Δεν ξέρω. Ο αυριανός, ο παλίκαρος που μας παίζει είναι ο Κουτσιάφτης από την Άρτα. Ο Κωνσταντίνου από την Πρέβεζα είναι ο πρώτος. Ο δεύτερος είναι ο Φωτόπουλος, όχι ο Μίμης Φωτόπουλος. Ο Φωτόπουλος από την Αθήνα λοιπόν είναι ο δεύτερος βοηθός και τέταρτος είναι ο Τσαμούρης από τον Πειραιά. Αυτοί που θα μας παίξουν αύριο λοιπόν, 7 η ώρα το παιχνίδι, Πανετολικός Ξάνθη. Ξάνθη Άρης παίζουμε την 5η 31. Παίζουμε με τον Όφη την Κυριακή 3 Δευτέρου στις 3 η ώρα. Όφη Ξάνθη. Ξάνθη Λαμία 9 Δευτέρου και 16 Δευτέρου Λάρισα Ξάνθη. Παιχνίδια και μάτς που πρέπει να τα πάρουμε από εδώ και πέρα, και γιατί οι προσθήκες είναι πολύ σημαντικές αυτές που ήρθαν και πιστεύω ότι τουλάχιστον στο πρωτάθλημα θα ξεφύγουμε από εδώ και πέρα. Έχουμε αύριο τον Πανετολικό που θεωρώ ότι είναι πολύ εύκολο παιχνίδι, δεν το συζητάμε. Ένας Πανετολικός που με διαφορά ένα βαθμό που έχουμε μεταξύ μας, 22 Πανετολικός, 23 έχουμε εμείς, μαζί με τον Παναθηναϊκό και τον Άρη. Και αυτό βέβαια, σε αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι το αυριανό, πρέπει να καταλάβει ο Ράσταβατς ότι πρέπει να παίζει όπως έπαιξε με στο προηγούμενο παιχνίδι με τον Ατρόμητο, που έστησε την ομάδα και έκανε παραγωγή και διαφήμιση ποδοσφαίρου. Πηγαίνει στη συνέντευξη τύπου και λέει ευχαριστούμε τον κόσμο της Ξάνθης που ήρθε, που υποστήριξε την ομάδα, που γέμισε φωνή το γήπεδο, και αυτό βέβαια ο φίλαθλος το παίρνει, το ακούει. Να κάνεις 2 ευκαιρίες, 3 στα πρώτα λεπτά και αμέσως εκεί να σου βάζει ο Κουλούρης γκολ στην πρώτη φάση που δημιούργησε λοιπόν ο Ατρόμητος να σου κάνει γκολ, εκεί οπωσδήποτε δεν είχαμε την αντίδραση σε παλιότερα χρόνια να αντιδράσουμε και να ανταπεξέλθουμε στις απαιτήσεις της έδρας. Αυτό το καταφέρνουμε τώρα και μπορώ να πω ότι πρέπει να φάμε γκολ για να ξυπνήσουμε σε κάποια παιχνίδια και κάνουμε και ανατροπές. Είναι πολύ σημαντικό. Πολύ καλός και καλές τοποθετήσεις ο Ράσταβατς, αλλά τώρα να μου βάζει στο Μελιόπουλο πίσω από τον Κάστρο μέσα στον Ολυμπιακό, θεωρώ ότι κατέβηκες να χάσεις το παιχνίδι. Για να λέμε και τα σίκα-σίκα και τη σκάφη-σκάφη. Γιατί δεν γουστάρω να κάθομαι εδώ και να λέω εντάξει δεν πειράζει, το άλλο παιχνίδι, και όχι, δεν είναι το άλλο παιχνίδι, γιατί δεν υπάρχει άλλο παιχνίδι. Αυτό με τον Ολυμπιακό δεν θα ξαναυπάρξει, κύπελο δεν θα υπάρξει άλλο. Πήγα μια φορά τελικό, γιατί να μην ξαναπάω.
να το κάνω 2-3 φορές. Γιατί όλες οι ομάδες σέρνονται. Αν αφαιρέσω τον ΠΑΟΚ λοιπόν που παίζει και τον Ολυμπιακό λίγο καλό ποδόσφαιρο, όλοι οι υπόλοιποι και τον Ατρομητούλη που μπορείς να γίνει σαν και αυτός. Όπως τα προηγούμενα χρόνια. Όπως στις προηγούμενες χρονιές, 2 χρονιές. Χωρίς Ηρακλή, χωρίς Άρη, χωρίς λέγαμε κάποιες ομάδες, με την ΑΕΚ να σέρνεται κάτω, έπαιζε γάμα εθνική και να μην μπορείς να κάνεις μια διάκριση να πάρεις κάποια παιχνίδια. Γιατί? Μικρός είσαι ή λίγο τρως? Ή έχεις ελαφριά φανέλα? Η φανέλα πλέον, φίλες και φίλοι, βάραινε. Πρέπει να το καταλάβουν κάποιοι αυτό. Και δεν ξέρω, κάποιες παρατηρήσεις που κάνω και κάποιες και βγάζω κάποια πράγματα, ας πούμε, στον αέρα και τα λέω γιατί θέλω να τα λέω. Γιατί όταν μιλάω εδώ μπροστά στο μικρόφωνο και μπροστά σε αυτή την οθόνη, θέλω να μιλάω από καρδιάς και με ψυχή. Δεν θέλω να κρύβομαι, δεν θέλω να κρύψω κάτι από όλους τους φιλάθλους της Ξάνθης, γιατί ξέρω ότι αυτοί που βλέπουν την εκπομπή τουλάχιστον είναι Ξάνθη. Ότι είναι κάποιοι που ενδιαφέρονται για ποδόσφαιρο, κάποιοι που ενδιαφέρονται να μάθουν αλήθειες. Και δεν γουστάρω να κάτσω εδώ και να κάνω το μαϊμούνι ή τον καραγκιόζη με τίποτα. Έτσι. Και αυτό που έχουμε να πούμε ως φίλαθλοι και αυτά που λέμε στα πηγαδάκια ή στο σύνδεσμο και στους Ξάνθη φάνς που βλέπουμε τα παιχνίδια, προσπαθώ να το μεταδώσω και να το μεταφέρω σε εσάς κατά τον καλύτερο τρόπο. Δεν μπορώ λοιπόν, και με πείραξε αυτή η ήττα του κυπέλου και οπωσδήποτε δεν είμαι καλά. Πέμπτη Παρασκευή 2 μέρες δεν είμαι καλά πραγματικά. Με τέτοιο μελαγχολικό καιρό να βρέχει στην Ξάνθη, να μην μπορείς να δουλέψεις και να έχεις και αυτή την ήττα πάνω καρφωμένη στο κεφάλι σου. Όχι ρε παιδιά. Τουλάχιστον δώστε μας λίγη χαρά αύριο, γιατί μπορείτε και το ξέρω. Και ένας πανετολικός που είναι του χεριού σας, να τον καταφέρετε, να δημιουργήσετε φάσεις, να παίξετε όπως παίξατε με τον Ατρόμητο και να γίνει ένας ψηλό χαμός εκεί, να γυρίσετε στην Ξάνθη μάλλον, με το 25 στον ενεργητικό σας. Από τους 23 βαθμούς λοιπόν, θέλω το 25 με τον Πανετολικό και μετά να έχουμε ένα πιο εύκολο βατό πρόγραμμα. Γιατί είναι βατό όντως, καλό. Έχουμε και όφι μετά, μέσα στον όφι. Εντάξει, Λάρισα. Τα Γιάννενα παίζουν με τον Απόλλωνα. Τα Γιάννενα με τους 14 βαθμούς παίζουν με τον Απόλλωνα που και μαθηματικά πλέον Απόλλωνας έχει 6 βαθμούς. Τους 3 τους πήρε από εμάς. Από εκείνο το μεγάλο παιχνίδι που κάναμε και μέσα στον Απόλλωνα Σμύρνης και τραβούσα τα μαλλιά μου 2 μέρες. Αυτά τα λίγα που έχω. Και είναι το ίδιο αυτό που είδα και με τον Ολυμπιακό. Με έναν Ολυμπιακό καλύτερο βέβαια και καλύτερη ομάδα Ολυμπιακός, αλλά είναι το ίδιο αυτό που είδα με τον Ολυμπιακό. Μπας περιπτώσει, καμιά τύχη ο Απόλλωνας βέβαια στα Γιάννενα. Τα Γιάννενα αν χάσουν αυτό το παιχνίδι μπαίνουν σε περιπέτειες και τουλάχιστον με τον Απόλλωνα δεν θα το επιχειρήσουν και δεν πιστεύω να δω καμιά αναγούλα σε αυτό το παιχνίδι. Ο Νιόνιος παίζει με την ΑΕΚ. Μια ΑΕΚ που στο πρώτο ημίχρονο μπαίνει δυνατά, δυναμικά και προσπαθεί πάντα να κάνει αποτελέσματα, να βρει και να σώσει την παρτίδα και τον Οζουνίδη βέβαια. Η ΑΕΚ, συγγνώμη, 19 ο Πανιώνιος, 19 ο Πανιώνιος λοιπόν, ένα μάτς που βλέπω νίκη για την ΑΕΚ εδώ. Να πω το χ δηλαδή θα είναι λίγο δύσκολο και δεν θέλω. Εντάξει, δεν τα είδα εδώ που λες εδώ για τα μηνύματα που έστειλες εδώ στο κινητό. Θα πούμε τώρα και τα μηνυματάκια σας εδώ. Τα λέει για το πανηγύρι εδώ, για την εκδρομή. Εντάξει, δεν πήγαμε,
παιδιά δεν πήγαμε, δεν μπορέσαμε να, για σας που ρωτάτε. Ναι. Εντάξει, μπορούσε, αφού είπαμε ρε παιδιά να... Λέει εδώ ότι απαγορεύονται οι μετακινήσεις και δεν θα πάμε εμείς 3.000 κόσμος ρε ξάδερφε. Θα πάμε εκεί, θα πάμε 50% αυτοί που θα μαζευτούμε, ξέρεις. Τα μεταξύ μας, έτσι. Γι' αυτό είπα. Καλή φάση είναι. Μπορούσαμε να πάμε, πάση περιπτώσει τώρα. Δεν ξεκινάς αύριο το πρωί. Συμφωνώ. Για αυτό που λες εδώ για τον... Αλλά δεν κάνει δουλειά ρε παιδιά. Δεν κάνει. Τώρα ο Μελιόπουλος δεν κάνει δουλειά. Πώς θα το κάνουμε? Εντάξει, να μην πω για παίχτη, δεν γουστάρω να λέω και να κατηγορώ παίχτη, αλλά και όταν είναι και κρίνεται και αποτέλεσμα από την πράξη του, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Τον είδες τι έκανε με τον Ατρόμητο? Τι λες εδώ εσύ ρε? Ναι. Και εγώ αυτό λέω. Το χάσαμε τζάμπα. Τζάμπα το χάσαμε. Τι θα πει ο Ολυμπιακός και τι θα πει, ξέρω εγώ. Πας εκεί μέσα, τραβάς μία να κάνει μετό και γεια. Και κάτσε στο κέντρο του γηπέδου μετά και πες στο λεωφορείο να μπει μέσα από το κέντρο του γηπέδου να σε πάρει. Μην μπαίνεις στα αποδυτήρια. Αν φοβάσαι. Αυτό θα πει Τσαμπουκάς. Ποιος Καραπαπάς τώρα και ποιος Μαρινάκης. Και τι φοβάστε δηλαδή? Εντάξει, λέμε εμείς. Καλησπέρα και στο Σοκράτη εδώ. Σοκράτη, καλησπέρα και σε σένα και στην παρέα σου. Μόνο ο Λισγάρας δεν παίζει, Κώστα, που γράφεις εδώ. Μόνο ο Λισγάρας. Η ομάδα είναι κομπλέ. Έκανε προπόνηση σήμερα και αύριο το πρωί θα κάνει μία προπόνηση στο Αγρίνιο. Εντάξει. Είναι όλα καλά και πιστεύω να δούμε κάτι πολύ μα πολύ καλό στο αυριανό παιχνίδι. Στο σύνδεσμο όλοι αύριο, στην Προκούμη εκεί, δίπλα στο Δουκίδη, στην Πλατεία Ελευθερίας, στους Ξάνθη φανς, να δούμε το μάτς, να πανηγυρίσουμε για την ομάδα μας, να το χαρούμε. Πιστεύω ότι θα έχουμε καλό Σαββατό απόγευμα αύριο, έτσι, να πάρουμε τους 3 βαθμούς, ένα εκτός έδρας πολύ σημαντικό θα είναι αυτό, για το μέλλον του επόμενου και του δευτέρου γύρου. Χρήστο, καλησπέρα και σε σένα. Ναι, δεν θα γίνει το τοπικό, λένε, έτσι άκουσα το μεσημέρι ειδήσεις και για αναβολή πάει. Και ο Τσιλιγκυρίδης το είπε το πρωί, τον άκουσα στο live 92 και 1 FM στέρεο, έτσι το Γιάννη. Αυτός που εξαφανίστηκε δεν μπορώ να καταλάβω, Τσιλιγκυρίδης. Δεν τον βλέπω στο γήπεδο. Τσιλιγκυρίδη, πού είσαι? Χαμένος στα σύννεφα είσαι? Δεν σε βλέπω στην κοπή της πίτας, δεν σε είδα. Σε έβαλα 2 απουσίες, Γιάννη. Λοιπόν... Μπορεί κατά κάποιο τρόπο να γίνει αυτό που λες, αλλά θέλεις ένα μπάτζετ 10 εκατομμύρια. Γιατί να μην πάρουμε κι εμείς, λοιπόν, λέει ο φίλος εδώ, ο Σουκρή, γιατί να μην πάρουμε κι εμείς, λέει, παίχτες, να κάνουμε ένα γερό πάγκο και μετά να σου πω τι γίνεται. Και από πού, ξέρω εγώ, γράφει εδώ κάτι. Μπορούμε να πάρουμε παίχτες, αλλά δεν έχουμε τα λεφτά. Και όταν δεν υπάρχει χρήμα, κάθεσαι στα αυγά σου. Το καλό μέχρι τώρα και στην ομάδα, λοιπόν, που βλέπω ότι ο Πανόπουλος δεν έχει πάρει ποτέ δανεικό. Αυτή η ομάδα. Που έχει αξιοπρέπεια, που έχει ήθος. Δεν θέλω να χαθούν αυτά. Το Α και το Ω για μένα και για τον κάθε φίλαθλο της Ξάνθης που αισθάνεται ΑΟΚΣ και είναι ΑΟΚΣ, και όλοι εμείς, λοιπόν, η πάστα του ΑΟΚΣ, δεν θέλουμε να γίνουμε πιόνι και εξάρτημα κανενός. Π.χ. τώρα που ακούγεται για Μουζενίδη, ότι και καλά θα έχουμε αβάντες
και ότι έτσι και αλλιώς και θα μας στέλνει δανεικούς ο φίλος του Σαββίδης από την Βόρεια Ελλάδα και ξέρω εγώ και το Νατάλ. Και κάτι παοκτσίδες με κολλάνε και μου λένε αντί ήρθατε στο μέρος μας και τέτοια. Εγώ αυτά δεν τα γουστάρω. Και αν θα φτάσω σε αυτό το σημείο να γίνω εγώ ακαδημία κάποιες άλλες ομάδος, τότε να το κλείσουμε το μαγαζί, να φύγουμε και να πούμε να πάμε να βλέπουμε το Άβατο, το Χατζημεστή, ένα καλύτερο πρωτάθλημα λοιπόν, γιατί για μένα θα είναι πολύ πιο καλύτερο, όχι τώρα ότι θέλω να υποτιμήσω τη ΓΑΜΑ Εθνική, γιατί εκεί τουλάχιστον βλέπεις παιχνίδια ψυχωμένα, να βλέπεις παίκτες να παίζουν με ψυχή. Άβατο, Ορφέας, Ασπίδα και Ερασιτεχνικό παίζουν για τη φανέλα. Έτσι. Δεν έχει ουσία από εκεί και πέρα για μένα προσωπικά. Και δεν ξέρω, δεν υπόσχομαι, αλλά αν καταντήσω έτσι, καλύτερα να τα παρατήσω. Και θα τα παρατήσω έτσι πιστεύω, έτσι λέω. Γι' αυτό λέω ότι κάποιες φορές θα τον ψάχνουμε τον Πανόπουλο και δεν θα τον βρίσκουμε. Αλλά κάποιοι θεωρούν ότι γλύφουμε τον Πανόπουλο ή τα λέμε για να... Δεν είναι έτσι ρε παιδιά. Δεν είναι, πραγματικά δεν είναι έτσι. Ο Χριστάρας στα 30 χρόνια αυτά που είναι, έκανε πράγματα. Ζήσαμε μεγάλες στιγμές. Όπως και δύσκολες στιγμές. Μπαράζ, τελικούς, ξέρω εγώ, κάψιμο σαλέ, κάποιες δύσκολες στιγμές για την ομάδα, να θα σωθούμε, να μετρούσαμε τους πόντους, παίζαμε την Έδεσα με την Καστοριά, με το ξέρω εγώ, κάτι τέτοιες τρύπες που κάναμε παλιά, θυμάστε. Ποιος τα ξεχνάει αυτά? Εδώ χιόνισε με τον Εδεσαϊκό, παίζαμε εδώ και πήραμε τις τζουγκράνες να καθαρίσουμε το γήπεδο. Μετά φέρανε εκείνους τους κυλίνδρους, τους θυμάστε, στο παλιό το γήπεδο. Πήγαινε ο Μαντζάνας και κούρδιζε το ρολόι εκεί πέρα με το χέρι του γυρνούσε. Για να βλέπει ο κόσμος την ώρα. Και στο καινούργιο γήπεδο δεν έχουμε ούτε το Μαντζάνα, ούτε και την ώρα. Δηλαδή είναι πράγματα που τα θυμάσαι και ανατριχιάζεις. Το κηλικείο, τον Νίκο, κάτω. Τι να θυμηθείς τώρα, το παλιό το γήπεδο, από αυτό το ναό. Πραγματικά. Πολλά και διάφορα. Πολλά και διάφορα. Ως επιτοπλίστων έχουμε να θυμηθούμε στιγμές καλές από την ομάδα, γιατί έχουμε και εικόνα σήμερα από καλές στιγμές που θα παίξουμε σε λίγο για σας. Είπα να τον χαίρεστε, να τον αγαπάτε και να τον σέβεστε. Αυτό είπα στην αρχή της εκπομπής. Έτσι, για τον Γρηγόρη. Καλησπέρα λοιπόν. Και στην Αθανασία εδώ που μου γράφει, καλησπέρα. Χαρακτηρίζει εδώ τους 300 της Βουλής. Χάθηκε το πανηγύρι και λες πολλά εδώ πέρα, μπράβο. Τα παραδέχομαι, δεν μπορώ να πω τίποτα από αυτά που λες στον αέρα. Πραγματικά έτσι είναι, αλλά είπα αυτό που είπα στην αρχή, ότι εμείς μένουμε στον καναπέ και δεν κουνάμε δάχτυλο. Καλά να μας κάνουν. Αφού δεν ξεσηκωνόμαστε, αφού δεν αντιδρούμε, καλά να μας κάνουν. Τώρα, τι αντίκτυπο θα έχει αυτό στα παιδιά μας, θα δείξει. Άλλωστε, πώς τη λένε αυτή τη Τζιμπυροβιζούλα, Ψαρούδα, Μπανούδα, Μπενάκι, Μενάκι, πώς τη λένε αυτήν, όταν παρέδιδε στο κάποια σύνορα της Ελλάδος θα χωρίσουν, ξέρω εγώ, θα διχοτομηθεί η χώρα, μας τα λέγανε και μας τα λένε μπροστά μας. Αλλά εμείς πέρα βρέχει. Έτσι, εμείς να έχουμε φραπέ και κινητό μόνο, αυτό μας ενδιαφέρει και τίποτα άλλο. Και ως ταπεινός πολίτης, γιατί είμαι μια μύγα μέσα στο γάλα, ξέρω εγώ και εγώ δεν μπορώ να πω τι να πω, γιατί δεν ασχολούμαι και με αυτούς πολύ, δεν τους γουστάρω. Εγώ αόξιμη δεν είμαι ούτε Τσίπρας, ούτε Μητσοτάκης, ούτε ξέρω εγώ τίποτα από τους άλλους. Δεν μπορώ, αηδιάζω με αυτούς πραγματικά. Αηδιάζω. Να έχει τραβήξει τόσα η Ελλαδίτσα μας και να συνεχίζουν σε αυτούς τους καιρούς με τέτοια κρίση να μας δουλεύουν ακόμη. Και να βγαίνουν και να σας κάνουν χαβαλέ και να ζητάνε την ψήφο σας και πάλι να τους τη δίνετε απλόχερα. Και να τους ζυγώνετε, γιατί τα βλέπω, να τους ζυγώνετε
και να τους γλύφετε πάλι για να πάρετε τα μπόνους. Δεν ξέρω. Είστε άξιοι της μοίρας σας. Έχουμε γραμμή, καλησπέρα. Έπεσε. Έπεσε. Λοιπόν, πάμε να δούμε, έχουμε μια έκπληξη σήμερα για σας. Είμαστε έτοιμοι? Να δώσουμε λίγο εικόνα. Για δώσε μια εικόνα εδώ. Να σχολιάζουμε κιόλας. Να θυμηθούμε στην ομαδάρα μας. Και είναι από τα παλικάρια λοιπόν εκεί από αυτό το μεγάλο ταξίδι της ομάδας μας, της αοξάρας μας, την ομάδα. Γεια σου Μάκη. Τον είδατε το Μάκαρο εδώ, την Ξανθήπη. Τα παλιά χρώματα, το λεωφορείο. Αοξάρα σ' αγαπώ. Και ποιος να ξεχάσει αυτές τις στιγμές? Ο Δήμαρχος. Τα παιχνίδια και στο ποδόσφαιρο κανένας δεν πάει ποτέ Καράγιοργας. χαμένος. Όλοι προσπαθούμε τουλάχιστον σε αυτό το παιχνίδι εμείς να είμαστε αισιόδοξοι. Ο Στράτος κάθεται από πίσω για να τον πάρει η κάμερα. Τις δυσκολίες που έχει αυτός ο αγώνας. Γεια σου Στράτο. Παίζουμε με αντίπαλο ο οποίος είναι πολύ ικανός. Καραγεωργίου πήγε στη Λιβαδιά με το φίλο του, τον κουμπάρο του, τον Ισμυρλίδη. Κοινό. Έχουμε κάποιες απώλειες Έτσι ενημερωτικά. παικτών οι οποίοι θα μπορούσαν σε συγκεκριμένη χρονική στιγμή του παιχνιδιού να δώσουν βοήθειες. Άρα λοιπόν όλα αυτά είναι ένα ντεζαβαντάζ. Παρ' όλα αυτά έχουμε φτάσει σε ένα σημείο την προετοιμασία να μπορούμε να ελπίζουμε ότι αν οι παίκτες αποδώσουν αυτό που πρέπει και βγάλουν αυτό που χρειάζεται μέσα στον αγωνιστικό χώρο, να καταφέρουμε να κερδίσουμε. Αντιμετωπίζουμε μια πολύ δυνατή ομάδα. Άρα Μανταλάκη. Υπάρχει αισιοδοξία. Θα ταξιδέψουμε στο Βέλγιο για να διεκδικήσουμε ό,τι πιθανότητες μας έχουν μείνει. It's going to be a good game tomorrow and we have all our chance because we have nothing to lose. Για να αποκλείσουμε αυτή την ομάδα έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, θα πρέπει να τους βρούμε λίγο αδιάφορους, πρώτον. Δεύτερον, πιθανόν να κάνουν κάποιες αλλαγές, γιατί έχει αρχίσει το πρωτάθλημά τους και ενδεχομένως αυτό να τους αποπροσανατολίσει λιγάκι. Και το τρίτο και το κυριότερο είναι εμείς να φτάσουμε στο πικ της απόδοσής μας. Εάν συμβούν όλα αυτά και με λίγη τύχη, πιθανόν μπορούμε να προκριθούμε. Νομίζω ότι στο πρώτο μάτς δείξαμε ότι ήμασταν αρκετά ανταγωνιστικοί απέναντι σε μια πολύ δυνατή ομάδα, όπως είπα πριν. Νομίζω ότι άμα κρατήσουμε αυτά που κάναμε στο πρώτο μάτς και καταφέρουμε να κάνουμε γκολ τις ευκαιρίες που θα μας παρουσιαστούν, όπως αυτό που δεν κάναμε δηλαδή στο πρώτο μάτς, νομίζω θα έχουμε αρκετές ελπίδες για κάτι καλό. First of all, not take any goals. And then with our quality in the front, we can always have an occasion to score. Σίγουρα θέλω να προχωρήσουμε σε αυτό το θεσμό. Είναι ένα μάτς που μπορεί να σε δώσει μεγάλη επιτυχία. Ο δεσμός είναι μεγάλος, θέλουμε να προχωρήσουμε και γι' αυτό θα πάμε εκεί. It's not like they played very good. It was a fair game, so it's going to be a good game. Ο Ντε Κούσμαν το ανέφερα και την προηγούμενη φορά, είναι σε κατάσταση, είναι έτοιμος, διότι έπαιζε με την εθνική του ομάδα. Ο Σολάρι είχε μια αποχή 2 μηνών και ο Γκοχούρι το ίδιο και λίγο περισσότερο, και καταλαβαίνετε ότι αυτοί χρειάζονται πολύ περισσότερο χρόνο. Ο Κάρλος δεν μπορεί να συμμετάσχει γιατί δεν είναι δηλωμένος σε αυτό το παιχνίδι, δεν τον είχαμε αποκτήσει τότε. Δεν παίζουν τα δύο παιδιά με τις κόκκινες κάρτες και δεν παίζει και δεν ξέρω τι θα γίνει με τον Παΐτο. Σήμερα το βράδυ στην προπόνηση θα δούμε αν είναι έτοιμος να παίξει ή όχι. Αν και αυτός δεν είναι έτοιμος, οπωσδήποτε τα πράγματα για μας περιορίζονται, οι επιλογές μας γίνονται πολύ λιγότερες. Μεγάλη στο κεφάλι και μια καψούρα έχουμε πολύ μεγάλη. Άλλο δεν έχουμε, μας πιάνει και ζαλάδα. Και μια ομάδα από τις πρώτες στην Ελλάδα. Έχουμε τρέλα μεγάλη στο κεφάλι. Μια καψούρα έχουμε πολύ μεγάλη. Ρε Σολτάνη, για την έξω. Και εδώ το team της χαράς. Σκόντα Ξάνθη τότε, Ξάνθη φανς παντού. Και πάντα θα στο λέω, Σκόντα για σένα, τα πάντα κάνω. Θα σ' αγαπάω στη στιγμή που θα πεθάνω. Μα κι αν ακόμη
Καρίδας, Χριστάρας, ο Νικολάκης. Απογειωνόμαστε. Απογειώνεστε μάλλον, γιατί εγώ δεν ήρθα. Μεγάλες στιγμές. Σταντάρ, το είχαμε πει και αμέσως μετά την κλήρωση, είναι μια πολύ καλή ομάδα. Νομίζω όμως πως και η δική μας ομάδα, η Σκόντα Ξάνθη, είναι πλέον πιο προετοιμασμένη και είμαι βέβαιος πως θα δούμε έναν πολύ καλό αγώνα με πολλές εναλλαγές φάσεων μπροστά στις δύο εστίες, και αν σταθούμε λίγο τυχεροί νομίζω πως μπορούμε να πάρουμε την νίκη και γιατί όχι και την πρόκριση. Η Σκόντα Ξάνθη έδειξε στο πρώτο μάτσο ότι μπορεί. Γεια σου Μιτσάρα. Το γεγονός ότι γνώρισε την Κανελάκης. να κάνουμε συγκυρίες. Σημαντικότερη όλων η αποβολή του Μπέρτου. Αυτή ήταν η οποία καθόρισε κατά την προσωπική μου άποψη το αποτέλεσμα, το οποίο είμαι βέβαιος ότι θα ήταν διαφορετικό αν δεν υπήρχε αυτή η αποβολή. Δεν θα είχαμε σε καμία περίπτωση η Σκόντα Ξάνθη. Βέβαια, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα για την Ρεβάνς. Έχει να παίξει με μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Η Σταντάρ Liège και ποιότητα έχει και εμπειρία έχει και παρουσία. Με πολλές απώλειες. Όμως η Ξάνθη έδειξε ότι έχει την ικανότητα και να παίζει καλά και να βρίσκει ρυθμό, και όταν βρίσκει ρυθμό να είναι ικανή για να κάνει τη ζημιά. Πίστη για το αποτέλεσμα. Γι' αυτό πάμε. Ξατράλης. Όχι ακατόρθωτο. Θα δείτε ότι θα κάνουμε όλα για να νικήσουμε. Θα τρέξουμε, θα παλέψουμε, θα δώσουμε παιχτούρα, όλα τριάδης. και εύχομαι να νικήσουμε. Νομίζω θα παίξουμε όπως το πρώτο παιχνίδι και δεν ξέρω, είμαι πολύ αισιόδοξος για αύριο. Πολύ αισιόδοξη. 0-2 περνάμε σίγουρα. Μπράβο. Θα παίξουμε χωρίς άγχος, δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα. Ίσα-ίσα μόνο να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι. Και πιστεύω αν είμαστε συγκεντρωμένοι. Γεια σου ρε Μιχάλη. Την πρόκριση. Και οι δύο ομάδες νομίζω ότι Ράνος. θετικά. Γεια σου Αντώνη. Η Σταντάρ δεν είναι ομάδα που κάθεται πίσω. Άρα θα βγει και αυτή μπροστά. Και όποιος είναι σε καλύτερη μέρα θα... Σήμερα πηγαίνουμε με συγκρατημένη αισιοδοξία. Όχι όπως το προηγούμενο παιχνίδι. Λοιπόν... Καρίδας. Αοξάρα. Το σκορ δεν μπορώ να το βρω σαν την προηγούμενη φορά. Μάκης Τοπαλίδης. Γιατί θα είναι δύσκολο το παιχνίδι. Μακάρι να προκριθούμε. Θα δούμε ένα πολύ γρήγορο παιχνίδι. Λόγω της ταχύτητας των δύο ομάδων. Και επιθετικά και οι δύο ομάδες είναι πολύ καλές. Πιστεύω ότι τα παιδιά θα μας δώσουν και δεύτερη χαρά, ώστε να περάσουμε και να πάμε στην επόμενη φάση. Άρε πρόεδρε. Europa League. Έχουμε στα παιδιά καλή επιτυχία και να γυρίσουμε νικητές. Αν η Ξάνθη παίξει καλά και δημιουργήσει ευκαιρίες, θα μπορέσει να πάρει την πρόκριση. Βέβαια 2 γκολ δεν είναι λίγο, αλλά ποτέ δεν είναι αδύνατο να γίνει αυτό. Μακάρι η Ξάνθη να πάρει την πρόκριση. Η ομάδα στο πρώτο παιχνίδι ήταν άτυχη. Άρε μάκαρε. Πολύ καλή. Και πιστεύουμε να παρουσιάσει το ίδιο πρόσωπο και να διεκδικήσει τις πιθανότητες που έχει, που μπορεί να είναι λίγες, αλλά να διεκδικήσει την πρόκριση. Παίζει με μια πολύ καλή ομάδα, καλύτερη ομάδα, αλλά στο ποδόσφαιρο και η ομάδα μας έχει καταφέρει πολλά πράγματα. Μια καλή εμφάνιση και μακάρι να... Σώπα ρε Λιούμι. Ρε Παλτό. Τώρα θα γελάνει από πίσω. Αν μπουν χωρίς ψυχή... Και Χρυμπάρι βλέπω. Σπύρο. Θα πάμε στην παράταση. Σπύρο Θεέ, πάρε την ΠΑΕ. Θα το καθαρίσει γιατί είναι κομπλεξαρισμένο από το πρώτο μάτς. Το μόνο κακό ότι θα καθυστερήσουμε να γυρίσουμε γιατί θα έχει παράταση. Αλλά πάλι θα φύγουμε νικητές. Περιμένω να πάνε τα παιδιά καλύτερα. Οπα. Να παίξουν καλύτερα. Πάρ' το αλλιώς θα βρεις. Φυσικά να τελειώσουν 11 αυτή τη φορά. Και ό,τι καλύτερο. Περιμένουμε ένα δύσκολο παιχνίδι. Ωραία. Να πάμε σε μια δύσκολη κατάσταση, αλλά δεν λέει από το παιχνίδι δεν μπορούμε να το πάρουμε. Είμαστε δυνατοί πολύ και Μαρτσέλο.
Γεια σου ρε Μαρτσέλο. Αν παίζουμε ομαδικά, τα κερδίσουμε. να κερδίσουμε. Αυτός που είναι outsider θα έλεγα τα δίνει όλα. Η ομάδα μας όμως δείχνει από αγώνα σε αγώνα πως έχει μαχητές και είτε είμαστε φαβοροί είτε outsider, τα παιδιά θα δώσουν το καλύτερο τους σε αυτό. Έχουμε διαβάσει αρκετά καλά την ομάδα της Σταντάρ και αυτά μένουν μέσα στην ομάδα και ξέρει ο καθένας τι πρέπει να κάνει. Θα έχει παράταση. 1-2 κανονικό παιχνίδι και τους πήραμε. Κυρίες και κύριοι, έχουμε έρθει στην καθοδό μας για την προσγείωση. Σας ενημερώνουμε, το αεροπλάνο δεν έπεσε, φτάσαμε στον προορισμό μας, έτσι. Σπύρος. Γεια σου Σπύρο. Παναγιωτάκης. Να πούμε και ότι η αγορά της Λέγης ήταν πολύ δύσκολη για τα παιδιά που πήγαν. Πολύ ακρίβεια, χαμός πραγματικά. Για να δούμε το άλλο λεωφορείο. Αλέκος Μαλαδένης, Γρηγοριάν. Εμείς ήρθαμε εδώ για να εξαντλήσουμε όλα τα περιθώρια, παίζοντας καλά. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστηθούν οι ποδοσφαιριστές το παιχνίδι που θα γίνει, να παίξουμε καλά και μέσα από αυτή τη διαδικασία, αν καταφέρει το παιχνίδι, αν καταφέρουμε να σημειώσουμε ένα γκολ, να δημιουργήσουμε πρόβλημα στον αντίπαλο για να μέσα κατά τη διάρκεια του αγώνα να αυξήσουμε τις ελπίδες μας για πρόκριση. Ούτως ή άλλως όλοι στο Σύλλογο είμαστε ικανοποιημένοι, ευχαριστημένοι από την προσπάθεια που έχουν καταβάλει οι παίκτες μας στα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Διότι μπήκαμε σε αυτή τη διοργάνωση σχεδόν ανέτοιμοι με όλα αυτά που συμβαίνουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και μέχρι εδώ που φτάσαμε, ελπίζοντας ότι αύριο θα καταφέρουμε να κάνουμε κάτι, θεωρούμε ότι είμαστε και σε καλό επίπεδο και ανταποκριθήκαμε και εκπροσωπήσαμε σωστά την χώρα μας. Οξάρα μου, τρελαίνομαι.
Πάντα σε τέτοια παιχνίδια νομίζω ότι οι πιθανότητες υπάρχουν και για τις δύο ομάδες. Μπορεί το αποτέλεσμα του πρώτου παιχνιδιού να είναι αρνητικό για την ομάδα μας, αλλά κακά τα ψέματα σε ένα τέτοιο γήπεδο με μια τέτοια ομάδα το κίνητρο και ο ενθουσιασμός σίγουρα είναι με τους ποδοσφαιριστές μας. Ευελπιστούμε, είμαστε αισιόδοξοι. Τα παιδιά έδειξαν ότι είχαν πάρα πολύ όρεξη στη σημερινή προπόνηση και αν έχουμε και την τύχη με το μέρος μας, γιατί όχι να μπορούμε να κάνουμε μια ανατροπή του σκορ. Θα διεκδικήσουμε με όλες τις δυνατότητες μας ό,τι μπορούμε και ελπίζω να πάρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε από αυτό το γήπεδο, γιατί ξέρουμε ότι είναι μια πολύ δύσκολη έδρα. Ελπίζω να τα καταφέρουμε. Πιστεύω ότι όλα τα παιδιά σίγουρα θα δώσουν το 100%. Αν κάνουμε αυτό που μας πει ο προπονητής μας, πιστεύω να τα καταφέρουμε. Ξέρουμε και εμείς οι ίδιοι ότι έχουμε το σκορ είναι εις βάρος μας, αλλά έχουμε δουλέψει σκληρά μια εβδομάδα τώρα και πιστεύω ότι θα δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό για να καταφέρουμε ό,τι καλύτερο.
Άιντε ρε αοξάρα. Με τρέλα μεγάλη στο κεφάλι, μια καψούρα έχουμε πολύ μεγάλη. Δεν έχουμε ματιάνη και ζαλάδα, μια ομάδα από τις πρώτες στην Ελλάδα. Με τρέλα μεγάλη στο κεφάλι, μια καψούρα έχουμε πολύ μεγάλη. Μυαλό δεν έχουμε ματιάνη και ζαλάδα, μια ομάδα από τις πρώτες στην Ελλάδα. Σαφείο λέω, σκοντάω λέω, σε αγαπάω και πάντα θα στο λέω. Σκόντα για σένα, τα πάντα κάνω, θα σ' αγαπάω στη στιγμή που θα πεθάνω. Μα κι αν ακόμα εγώ πεθάνω και αν ανέβω στον παράδεισο επάνω, τη Σκόντα Ξάνθη θα τη λατρεύω και ως τον άλλο κόσμο εκείνη θα πιστεύω. Τα προσόντα σε εντυπώσεις να τις κερδίσει, στο πρωτάθλημα να πρωταγωνιστήσει. Λένε Ξάνθη, λένε Σκόντα και είναι ομάδα που έχει όλα τα προσόντα. Σε εντυπώσεις να τις κερδίσει, στο πρωτάθλημα να πρωταγωνιστήσει. Σε αγαπάω και πάντα θα στο λέω. Σκόντα για σένα, τα πάντα κάνω. Θα σ' αγαπάω στη στιγμή που θα πεθάνω. Μα κι αν ακόμη εγώ πεθάνω και αν ανέβω στο παράδεισο απάνω, τη Σκόντα Ξάνθη θα τη λατρεύω και ως τον άλλο κόσμο εκείνη θα πιστεύω. Χάθηκε η πρόκριση νομίζω από μια ομάδα ανώτερη από εμάς. Μια ομάδα υψηλού επίπεδου. Παρ' όλα αυτά, από αυτά τα παιχνίδια παίρνουμε πολλά. Αποκομίσαμε εμπειρίες οι οποίες θα μας βοηθήσουν για την πορεία του συλλόγου και της ομάδας. Πρώτη φορά οι αθλητές μας συμμετείχαν σε τέτοια διαδικασία. 4 παιχνίδια και τα 4 συναρπαστικά. Αφήσαμε σαν ομάδα και σαν αθλητές μεμονωμένα το στίγμα μας σε οποιοδήποτε γήπεδο παίξαμε, είτε στην έδρα μας είτε στα εκτός έδρας 2 παιχνίδια, και είμαστε χαρούμενοι για αυτήν την κατάσταση. Όταν μπήκαμε να παίξουμε, να ξεκινήσουμε την διαδικασία της συμμετοχής μας σε ευρωπαϊκά παιχνίδια, το ξέρετε όλοι σας ότι ήμασταν ανέτοιμοι, δεν μας δόθηκε ο χρόνος, δεν περιμέναμε ότι θα συμμετέχουμε, δεν ολοκληρώσαμε τον προγραμματισμό μας με τις μεταγραφές μας, οι οποίες να ήταν έτοιμες για να μπορούν να βοηθήσουν, και ήταν και αυτό ακόμη μια πολύ μεγάλη δυσκολία. Στο σημερινό παιχνίδι οι παίκτες μου ήταν συγκλονιστικοί. Όποιος έχει αμφιβολία, νομίζω ότι δεν καταλαβαίνει σε ποιο επίπεδο και τι αντιμετωπίσαμε. Μπράβο στα παιδιά, συγχαρητήρια, και ελπίζω να
η συνέχεια να είναι τέτοια από πλευράς προσπάθειας και στο πρωτάθλημα. Τον είχε αρέσει πολύ το πρώτο τέταρτο γιατί παίξαμε γρήγορα, δοκιμάσαμε να βάλουμε τον γκολ. Δεν μπήκε. Μετά δυσκολευτήκαμε γιατί η Ξάνθη έπαιξε καλύτερα. Το δεύτερο μήχρονο είχαμε κάτι φορές παίζαμε καλά, όχι πάντα. Και λέει πρέπει να ευχαριστήσω τους supporter που ήρθαν, οι φίλαθλοι που ήρθαν και βοηθήσανε την ομάδα, γιατί πολλά στάδια σε τούτους τους αγώνες της Ευρώπης, τα ευρωπαϊκά κύπελα, λίγα στάδια είναι γεμάτα όπως ήταν τούτο εδώ σήμερα και ευχαριστώ πάρα πολύ τους φίλαθλους που βοηθάνε πολύ την ομάδα. Μα κι αν ακόμη εγώ πεθάνω και αν ανέβω στον παράδεισο απάνω, τη Σκόντα Ξάνθη θα τη λατρεύω και ως τον άλλο κόσμο εκείνη θα πιστεύω. Ξάνθη ολέω, Σκόντα ολέω, σε αγαπάω και πάντα θα στο λέω. Καβάλα, φτάσαμε. Τα πάντα κάνω, θα σ' αγαπάω στη στιγμή που θα πεθάνω. Μα κι αν ακόμη εγώ πεθάνω και αν ανέβω στον παράδεισο απάνω, τη Σκόντα Ξάνθη θα τη λατρεύω και ως τον άλλο κόσμο εκείνη θα πιστεύω. Εντάξει, Θεό. Αυτά λοιπόν και μία γεύση από Λιέγη, μία γεύση από καλές στιγμές της ομάδος μας. Έτσι, μιας και ήταν η ευκαιρία σήμερα, Παρασκευή, εδώ από το άσπρο κόκκινο δείξαμε αυτό το παιχνίδι, αυτό το ευρωπαϊκό παιχνίδι. Όπως έχουμε πολλά να δείξουμε, έτσι θα το κάνουμε σε κάποιες εκπομπές, ειδικά Παρασκευές, που δεν έχουμε πολύ βαβούρα που λέει ο λόγος, εν πάση περιπτώσει. Και βέβαια αυτά που άφησε και αυτά που έκανε σε αυτά τα 30 χρόνια τουλάχιστον η ομάδα με τον καλησπέρα Ηλία, καλησπέρα και σε σένα, ναι. Συγγνώμη. Αυτά που έχουμε να θυμηθούμε από την ομάδα και από τις καλές στιγμές της ομάδας είναι περισσότερες από τις κακές, θα έλεγα. Έτσι λέω εγώ. Γιατί ζήσαμε στιγμές πραγματικά συγκλονιστικές και πιστεύω ότι και στα επόμενα χρόνια, και μπορεί να είναι και η φετινή αυτή, που να χτυπήσουμε την πόρτα της Ευρώπης, ποτέ μη λες ποτέ. Είναι νωρίς βέβαια ακόμη να πούμε, αλλά βλέποντας το πρόγραμμα και βλέποντας και την αδυναμία που έχουν οι άλλες ομάδες, πιστεύω ότι ο στόχος μπορεί να επιτευχθεί. Εν πάση περιπτώσει, μου λέει εδώ ο Γιώργος, καλησπέρα. Προσπαθώ πάντα να καταλάβω πώς δεν γεμίζει αυτό το γήπεδο. Με 5 φουλαρίσματα, όπως το λες εδώ, με 5 φουλαρίσματα λέει θα πάρει άλλη πνοή το γήπεδο. Φυσικά δεν το συζητάμε. Το ότι ο κόσμος θέλει να έρθει στο γήπεδο, το ότι ο κόσμος έχει δίψα, εντάξει, τώρα με αυτά που γίνονται και όλο αυτό το παρατράγουδο, ειδικά το φετινό, μέχρι να κατασταλάξει, εγώ βλέπω πολλές αδικίες, βλέπω πολλές, φυσικά γι' αυτό αγανάκτησε και ο Πανόπουλος και θέλει να τα παρατήσει, ότι υπάρχει πρόβλημα σοβαρό. 25-41-10-60-15, Γιώργο. 25-41-10-60-15. Όταν λες έξω, πού είστε όλοι έξω? Είστε για τσίπουρα έξω, θα έρθετε Ξάνθη, τι θα κάνετε? Χαιρετίσματα στις Σέρρες, σε όλους τους φίλους και φίλες εκεί που βλέπουν στις Σέρρες, όπως και στο φίλο μου τον Γιώργο εδώ, το Λεόνοφ, που πιστεύω ότι θα είναι εδώ την Κυριακή, έτσι, γιατί παίζει Πανσεραϊκός εδώ. Με 5 φουλαρίσματα όπως λες και με 10 δεν χρειάζονται. Εδώ αυτό που θέλει και ο προπονητής και οι παίχτες και γενικά η ομάδα,
να έχουμε συμμετοχή ως φίλαθλοι και να έχουμε συνέχεια το 2000 ως κόσμο, για να έχουμε κάποιο αποτέλεσμα σοβαρό και καλό, πιστεύω εγώ. Το να κόβεις τώρα 2.000 διαρκείας και να έρχεται στο γήπεδο 500.000 άτομα, αυτό είναι η κατάντια του ελληνικού ποδοσφαίρου. Πραγματικά και οι παράγοντες και οι φίλαθλοι είναι απελπισμένοι, πραγματικά απογοητευμένοι, και στους καιρούς που ζούμε δύσκολο να έρθει στο γήπεδο κάποιος, να συγκινηθεί να έρθει στο γήπεδο, να έρθει σε ένα κύπελο να δώσει 15 ευρώ, να έρθει σε κάποια άλλα παιχνίδια να δώσει δεκάρικο. Είναι δύσκολα πραγματικά. Εγώ θα έλεγα ότι το διαρκείας πρέπει να είναι και τα παιχνίδια του κυπέλου μέσα, όποια και αν είναι αυτά, και από εκεί και πέρα να κάνουμε μια προσφορά στον κόσμο για την επόμενη σεζόν, να γεμίσουμε το γήπεδο. Γιατί δεν πάει άλλο, πρέπει να γεμίσει το γήπεδο. Τα λέμε κάθε φορά, φωνάζουμε, αλλά δεν το συζητάμε το ότι και εμείς και ως Ξάνθη φανς, ως σύνδεσμος λοιπόν, κάνουμε το παν για να γεμίσουμε το γήπεδο, με τη φωνή μας στο γήπεδο, με την παρουσία μας μέσα στην πόλη, ενώ η ομάδα δεν έχει παρουσία μέσα στην πόλη, και αυτό είναι που με ξενίζει πραγματικά, και δεν θέλω να το σχολιάζω βέβαια έτσι καυστικά, αλλά αυτή είναι αλήθεια και πρέπει να λέγεται. Δεν νοείται να έχεις καρναβάλι στην Ξάνθη, από το καλύτερο στην Ελλάδα, και να μην υπάρχει κάτι της ομάδος στο καρναβάλι. Δεν νοείται να κόβεις την πίτα σου και να μην έχει ένα λάβαρο της ομάδος. Δεν νοείται να υπάρχουν τράπεζες και μεγάλα μαγαζιά μέσα στην πόλη που να έχουν ένα λάβαρο της ομάδος γενικά μέσα στο χώρο εργασίας τους και στη δραστηριότητα που κάνουν αυτοί οι επαγγελματίες. Δεν ξέρω. Τα σχολιάζουμε συνέχεια, τα λέμε. Ας καταλάβουν κάποιοι τι έχουν στα χέρια τους, γιατί αυτό που λέγεται Ξάνθη και είμαστε στην Α' Εθνική είναι ένα μεγάλο προτέρημα και πρέπει να το σεβαστούμε. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι για τη σεζόν και τα παιχνίδια που μείναν δηλαδή, να κάνουμε κάτι, να προσπαθήσουμε όλοι και να μεγαλώσουμε ακόμη περισσότερο αυτή την ομάδα, γιατί της αξίζει. Είναι μια ομάδα με ιστορία, με βαριά φανέλα και πρέπει να το κάνουμε. Και φτάνοντας προς το τέλος της εκπομπής, να κλείσουμε σε λίγο, αν θέλει κάποιος να επικοινωνήσει, να πει κάτι. Έτσι, αυτό θέλω να πω, ότι στο αυριανό παιχνίδι με το Λισγάρα να λείπει μόνο και όλη η ομάδα η υπόλοιπη να είναι κομπλέ, θα δούμε ένα καλό ποδόσφαιρο, θα δούμε ένα καλό ματσάκι. Αύριο όλοι στο σύνδεσμο, εκεί στους Ξάνθη φανς λοιπόν, να δούμε το παιχνίδι όπως κάνουμε πάντα στο σύνδεσμο, να πανηγυρίσουμε την νίκη, και στην εκπομπή της Δευτέρας με το 25 πλέον στο ταμείο να έρθουμε και να σχολιάσουμε και να δούμε πώς είδαμε αυτό το παιχνίδι. Είναι δύσκολο αυτό που είδαμε, όπως είπαμε, τον Ολυμπιακό. Με ξένησε ιδιαίτερα, με στεναχώρησε, αλλά δεν πειράζει, κοιτάμε μπροστά. Πάνω απ' όλα η ομάδα, η αοξάρα μας, και βλέπουμε με την θετική πλευρά τα πράγματα, με θετική πλευρά, για να δώσουμε και την άβρα μας και στους παίκτες και στην ομάδα να προχωρήσουν με αισιοδοξία. Την επόμενη Παρασκευή είναι και η πίτα των Παλεμάχων, έτσι. Θα πούμε στην εκπομπή της Δευτέρας και θα το σχολιάσουμε δεόντως. Έχουμε γραμμή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν παίζει ο φίλος. Δεν παίζει, δεν ακούγεται. Λοιπόν, Θοδωρή, είμαστε έτοιμοι? Εντάξει. Λοιπόν, αυτά, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Λίγο πιο νωρίς σήμερα, έτσι, 12 παρά 10, δεν πειράζει όμως. Θα ευχαριστήσω όλους και όλες εσάς που ήσασταν κοντά μας, εδώ από το Next TV, από την πόλη της Ξάνθης. Πίσω από τις κάμερες, όπως πάντα, ο Θοδωρής Αθανασιάδης. Και τελειώνοντας αυτή την εκπομπή, θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για τη Δευτέρα. Δευτέρα, λοιπόν, στις 10.30 θα είμαστε και πάλι εδώ να σχολιάσουμε τη μεγάλη νίκη της ομάδας μας σε αυτό το παιχνίδι με τον Πανετολικό. Καλό βράδυ σε όλους σας. Γεια σας.